Τοπίστε τώρα τα νοσοκομεία και τα σχολεία. Τη στιγμή που καθημερινά δεκάδες άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους από τον κορονοϊό, το ΕΣΥ έχει προπολού χάσει τα όρια του. Οι εμβολιαστοί προχωρούν μερικού κελώνα. Η κυβέρνηση επιμένει να περιπτώσει τα κονδύλια που απαιτούνται για τη λήψη μέτρων προστασία και για την διάλυση των κοινωνικών αναγκών. Σήμερα, 14 Γενάρη, η κυβέρνηση παίρνει στην ολομέλεια τη Βουλή με τη διαδικασία του κατεπήγοντο την έγκριση της συμφωνίας για την αγορά 18 πολεμικών αεροσκαφών Ραφάλ. Χρειάζεται να μην γίνει ορατή πραγματικότητα, γιατί ένα Ραφάλ κοστίζει πάνω από 1000 μέρες. Ένα Ραφάλ κοστίζει πάνω από ένα μεγάλο και πλήρως εξοπλισμένο νοσοκομείο, σύμφωνα με στοιχεία που ίδια η κυβέρνηση έχει κατά καιρούς παρουσιάσει. Οι δαπάνες για εξοπλιστικά προγράμματα δεν σταματούν εδώ. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης στην ομιλία του κατά την ψήφιση του υπουργικού ανήγγειλε το φυσικό πρόγραμμα 11,2 δισεκατομμυρίων ευρώ μέχρι το 2024. Αυτός ο πακτολός χρημάτων θα διατεθεί όταν η πανδημία και η οικονομική κρίση αφήνουν πίσω τους θύματα, τους εργαζόμενους, τους ανέργους, τους συνταξιούχους και μάλιστα λαμβάνοντας υπόψη τη μία φορολογία σε μεγάλες επιχειρήσεις, θα είμαστε εμείς η κοινωνική πλειοψηφία που θα πληρώσουμε το κόστος. Όλα αυτά γίνονται για την άμυνά μας στο Αιγαίο, για την ισχυροποίησή μας στην Ανατολική Μεσόγειο. Ποτέ οι πολεμικές προετοιμασίες δεν απομάκρυναν την πιθανότητα πολεμικών επεισοδίων, ούτε όταν γίνονται εν ώψη διαλόγου. Για να σταματήσει αυτή η τρέλα και να μπει στόχο στις πολεμικές προετοιμασίες, είναι απαραίτητο να μην δοθεί ούτε ένα ευρώ σε νέα όπλα, σε πανάκριβα πολεμικά αεροσκάφη και φρεγάτη. Να εξοπλίσουμε τα νοσοκομεία και τα σχολεία και όχι το στρατό. Αυτή η πολιτική μπορεί και πρέπει να βρει την κυρία Ζήτας. Μετράει για τις κοινωνικές ανάγκες, όχι για τους εκτοπικούς, όχι για τους περιαλιστικούς ανταγωνισμούς. Η ειρήνη και αλληλεγγύη των λαών. Συνδικαλιστικές οργανώσεις, συλλογικότητες, εργατικά σχήματα, πάνω από 15 συνολικά μέχρι τώρα. Συνυπογράψαμε και καταθέσαμε σήμερα ψήφισμα διαμαρτυρίας προς την Βουλή, προς τον Πρόεδρο της Βουλής, αλλά και προς όλα τα κόμματα, απαιτώντας να μην διατεθούν 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ για την αγορά των 18 Ραφάλ, των μαχητικών αεροσκαφών, σε μια περίοδο που η πανδημία θερίζει, σε μια περίοδο που η θνητότητα στη χώρα μας είναι από τις πιο υψηλές παγκοσμίως, σε μια περίοδο που δεν έχουν ήδη διατεθεί για την νοσηλεία χιλιάδων ασθενών από τον κορονοϊό οι αναγκαίες λίνες μονάδων εντατικής θεραπείας, σε μια περίοδο που ανοίγουν και ξανακλίνουν και ξανανοίγουν τα σχολεία επειδή δεν μπορούν να διασφαλίσουν όρους ασφάλειας υγιεινής για τα παιδιά αλλά και για τους εκπαιδευτικούς, σε μια περίοδο που δεν προσλαμβάνονται οι γιατροί και οι νοσηλευτές που απαιτούνται, οι εκπαιδευτικοί που χρειάζονται, σε μια περίοδο που η χώρα μας δεν μπορεί να εφαρμόσει ένα αποτελεσματικό εμβολιαστικό σχέδιο, που δεν μπορεί να λειτουργήσουν καν τα εμβολιαστικά κέντρα σε όλη τη χώρα και επιστρατεύονται τα νοσοκομεία τα οποία νοσηλεύουν ουσιαστικά μόνο ασθενείς COVID και έχουν εγκαταλείψει τις υπόλοιπες νοσηλίες και τις υπόλοιπες ασθένειες. Σε αυτή την περίοδο η κυβέρνηση αλλά και τα υπόλοιπα κόμματα ψηφίζουν, έχουν αποφασίσει να ψηφίσουν σήμερα την αγορά μαμούθ 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ, ουσιαστικά 140 εκατομμύρια ευρώ για κάθε Ραφάλ από τα 18 που αγοράζουμε από τους Γάλλους, όταν με αυτά τα χρήματα θα μπορούσαν να κατασκευαστούν, να λειτουργήσουν περίπου 1.300 ΜΕΘ στα νοσοκομεία της χώρας μας, όταν αυτά τα χρήματα για ένα Ραφάλ, δηλαδή 1.300 ΜΕΘ, με ένα Ραφάλ θα μπορούσαμε να χτίσουμε 30 σύγχρονα σχολεία για να κάνουν μάθημα και να μπορούν να παρέχουν ουσιαστική μόρφωση στα παιδιά μας. Εμείς λοιπόν διαμαρτυρόμαστε, εμείς είμαστε εδώ, δηλώνουμε παρόντες, θα συνεχίσουμε τον αγώνα ενάντια στους εξοπλισμούς, ενάντια στην ένταξη της χώρας μας στα εμβριαλιστικά σχέδια και τους σχεδιασμούς που γίνονται στην περιοχή. Δεν εξυπηρετούν το λαό αυτές οι αγορές, δεν εξυπηρετούν τα δικά τους συμφέροντα,
εξυπηρετούν εταιρικούς σχεδιασμούς και μόνο. Εμείς λοιπόν καταγγέλουμε την κυβέρνηση, καταγγέλουμε όσους ψηφίζουν και αυτούς ιδιαίτερα που υποκριτικά διαμαρτύρονται για την εγκληματική πολιτική της κυβέρνησης ό,τι αφορά την πανδημία, όμως ψηφίζουν σήμερα και με τα δυο τους χέρια την αγορά αυτή μαμού των 2,5 δισεκατομμυρίων ευρώ. Τα 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ είναι μέρος των 5,5 δισεκατομμυρίων ευρώ που διαθέτουμε για εξοπλισμούς, εξοπλιστικές ανάγκες, δήθεν ανάγκες που δεν είναι ανάγκες για τον άμυνα της χώρας βέβαια, είναι για να εξυπηρετήσουν ατομικούς σχεδιασμούς. Αυτά λοιπόν τα χρήματα ουσιαστικά θα έπρεπε να διατηρηθούν για την υγεία, την παιδεία, για τις κοινωνικές ανάγκες. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα, δεν σταματάμε σήμερα. Ελπίζουμε ότι το συνδικαλιστικό κίνημα θα μπει στα γεμάτα σε αυτή την αντιπαράθεση προς την κυβερνητική πολιτική και με κινητοποιήσεις που θα οργανωθούν το επόμενο διάστημα. Ήρθαμε σήμερα έξω από την Βουλή να κάνουμε μια παράσταση διαμαρτυρίας στη μέρα που ψηφίζονται οι πολύ μεγάλοι εξοπλισμοί με τα αεροπλάνα, τα γαλλικά, τα Ραφάλ, εν μέσω πανδημίας. Την ίδια στιγμή που ο κόσμος πεθαίνει, την ίδια στιγμή που δίνουν ελάχιστα λεφτά για μέχρι, την ίδια στιγμή που πέρασε ένας προϋπολογισμός που εν μέσω αυτής της πανδημίας μειώνουν, είναι πρωτοφανές και ανήκουστο, μειώνουν τα κονδύλια για την υγεία, την ίδια στιγμή ψηφίζουν ογκώδεις εξοπλισμούς για να χτίσουν τις συμμαχίες τους με τη Γαλλία, για να χτίσουν το αφήγημά τους για τον EastMed και την υποτιθέμενη επέκταση της ελληνικής ισχύως στην Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή. Δεν νοιάζονται για τον κόσμο αυτής της χώρας, νοιάζονται για τους καπιταλιστικούς ανταγωνισμούς και για τους εξοπλισμούς. Λέμε όχι στους εξοπλισμούς, προς όφελος των ανταγωνισμών της ελληνικής και του κυριαρχικής τάξης. Λέμε περισσότερα λεφτά για υγεία και παιδεία, λέμε λεφτά για ΜΕΘ, λεφτά για πρωτοβάθμια μετάλλευση, λεφτά για να αντιμετωπίσουμε αυτό το μεγάλο κίνδυνο που αντιμετωπίζει ο λαός και η χώρα μας αυτή τη στιγμή. Αυτά έχουμε ανάγκη, όχι καινούργια αεροπλάνα, όχι καινούργια όπλα. Τα 2,5 δις που ψηφίζονται σήμερα για τα Ραφάλ δεν είναι τα μόνα ποσά που θα δοθούν σε εξοπλιστικά προγράμματα. Στην κεντρική του ομιλία τη μέρα της ψήφισης του προϋπολογισμού ο Πρωθυπουργός εξάγγειλε ένα πρόγραμμα μαμούθ 11,2 δισεκατομμυρίων ευρώ. Αυτά τα λεφτά θα αφαιρεθούν από τις κοινωνικές ανάγκες. Αυτά τα λεφτά δεν θα φέρουν πιο κοντά την ειρήνη. Είναι καθαρό ότι οι εξοπλιστικές κούρσες φέρνουν πιο κοντά θερμά επεισόδια. Είναι εντυπωσιακό ο τονισμός της σημερινής συζήτησης στη Βουλή, ότι θέλουν να είναι κυρίαρχοι, να είμαστε το μας εντός εισαγωγικών στην Ανατολική Μεσόγειο. Καταρρίπτεται ο μύθος περί αμυντικών δαπανών και κυρίως φαίνεται ότι τα συμφέροντα τα οικονομικά πηγαίνουν μαζί με τα συμφέροντα των υπεριαλιστικών σχεδιασμών. Θα συνεχίσουμε την πάλη μας ενάντια στον υπεριαλισμό, ενάντια στον πόλεμο για τις κοινωνικές ανάγκες. Και ένα τελευταίο σχόλιο. Δεν είναι δυνατόν να αναγγέλλονται προσλήψεις αστυνομίας στα πανεπιστήμια, να αναγγέλλεται η αγορά 1,000 περιπολικών, να αναγγέλλεται βράχτη στον Έφερο και αυτά όλα να συγκρίνονται με τα εμπόδια και τις προσλήψεις των υγειονομικών. Η δική μας η ασφάλεια είναι αντίθετη από αυτά που πρεσβεύει η κυβέρνηση και ο κύριος Χρυσοχοΐδης. Που η πανδημία μένεται κανονικότατα και είμαστε ένα βήμα πριν το τρίτο κύμα. Η κυβέρνηση επιμένει τα χρήματα τα οποία χρειάζονται και οφείλουν να δαπανηθούν για τις κοινωνικές ανάγκες και για τις ανάγκες τις υγειονομικές και εργασιακές του κόσμου και της κοινωνίας, προτιμάει να μένει συνεπής στο δόγμα ασφάλεια, να ψηφίζει κολοσσιαία προγράμματα εξοπλιστικά, να προσλαμβάνει αστυνομικούς σωριδών για τα πανεπιστήμια για να καταστήλουν διαδηλώσεις, να καταστήλουν φοιτητές και επιμένει να μένει σε μια γραμμή η οποία δεν βοηθάει καθόλου την οδό που πρέπει να διανύσουμε για να βγούμε από την πανδημία. Οι εργασιακές ανάγκες πρέπει να είναι στην πρώτη γραμμή, οι ανάγκες της κοινωνίας
είναι, οφείλουν να βγουν μπροστά και εμείς οφείλουμε να βγάλουμε τη φωνή μας και να είμαστε συνεπείς στον δρόμο, σε διαδηλώσεις, πάντα τηρώντας όλα τα μέτρα υγειονομικής προστασίας για να υψώσουμε τη φωνή μας που ακόμα και αν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης επιμένουν να την καταστέλουν, εμείς θα είμαστε συνεπείς και παρόντες και παρούσες. Όχι για στρατό και αστυνομία!